Νόμοι της καρδιάς. Η Αζρά πιάνει τον Σεργέν με άλλη. Οι αποδείξεις που αναζητούσε η Αζρά για την απιστία του συζύγου της βγαίνουν στην επιφάνεια με τον πιο δραματικό τρόπο, καθώς καταφέρνει να βρει την ερωμένη του, τη Ζαλέ, στο ξενοδοχείο που μένει, εκεί που λίγο αργότερα φτάνει και ο Σεργέν. Η αποκάλυψη της απιστίας φέρνει εκρηκτικές εξελίξεις. «Δεν περίμενες να με βρεις εδώ, Κατέστρεψες την οικογένειά μας, τα όνειρά μου. Φτάνει. Δεν θέλω άλλο να ακούσω τα ψέματά σου. Τα κατέστρεψες όλα», του λέει. Στη συνέχεια, η Ζαλέ του λέει ότι δεν ήθελε να έρθουν έτσι τα πράγματα, αλλά εκείνος τη διώχνει. Το επόμενο πρωί, εκείνη αποφασίζει να τους εκδικηθεί και τους δύο μέσω της κόρης τους, της Μιράη, την οποία πλησιάζει με την ιδιότητα της ψυχολόγου και προσπαθεί να τη στρέψει εναντίον της Αζρά. Η δικαστική νίκη και η συμφωνία που αλλάζει τα πάντα. Στο μεταξύ, η δικηγόρος αφήνει λίγο στην άκρη το προσωπικό της δράμα, καθώς πρόκειται να εκδικαστεί το πολύκροτο διαζύγιο των Μπερξόη. Η Αζρά δεν έχει ακόμη μπορέσει να συγκεντρώσει όλα τα στοιχεία για την κρυφή περιουσία του Μπερξόη και αναγκάζεται στα δεκαετία να δεχτεί τη βοήθεια του Σέργεν, που έχει ευχέρεια στην έρευνα οικονομικών δραστηριοτήτων. Τελικά η Αζρά επιτυγχάνει να συγκεντρώσει όλα τα στοιχεία που χρειαζόταν για να καταφέρει μια συντριπτική νίκη για την πελάτησά της. Αυτό όμως σημαίνει και την τελειωτική ήττα για το γραφείο της μητέρας της, το οποίο φτάνει πια στο σημείο 0. «Αν κερδίσω, σημαίνει ότι η μητέρα μου θα φαλιρίσει», λέει της στον Σεργέν, ο οποίος της απαντάει. «Ίσως έτσι θα πρέπει να γίνει». Τη λύση θα δώσει ο Ερμάν Αρσέν, κάνοντας στην Τζολπάν μια πρόταση που δεν μπορεί να αρνηθεί. «Θα γίνουμε ένα γραφείο και θα έχετε λόγο και στις αποφάσεις της εταιρείας. Θα απορροφήσω όλο το προσωπικό σου και κανείς δεν θα χάσει τη δουλειά του. Εκτός από ένα άτομο, εσένα. Εμείς μαζί δεν μπορούμε να δουλέψουμε», της λέει και εκείνη δέχεται. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, η Τζεϊλάν, έχοντας αναρρώσει, έχει ξεκινήσει να εργάζεται στο δικηγορικό γραφείο Αρσέν, αγνοώντας τον Εζρέφ, ο οποίος είναι αποφασισμένος να επιτεθεί σε αυτήν και στην Αζρά, αλλά ο Σέργεν με το Γιλτιρίμ τη σώζουν. Η Σιλιούλ θα αρχίσει ένα νέο σχέδιο για να αποδείξει στο δικαστή ότι το διαζύγιό της από τον Ουράλ είναι περιττό, ενώ η Αζρά, η οποία ετοιμαζόταν να πείσει στην οικογένειά της ότι θα έπαιρνε διαζύγιο, ξαφνικά αλλάζει γνώμη πυροδοτώντας την περιέργεια όλων.